Γεια σας, καλώς ήρθατε στο κανάλι μου. Πάμε σήμερα να φτιάξουμε νηστίσιμο αλάδοτο γλυκάκι, σιροπιαστό. Έτσι, όχι, δεν θα κάνουμε σάμαλι, το σάμαλι σας το έχω δείξει. Σήμερα θα σας δείξω κέικ ενδοκάριδο, μία συνταγή την οποία δεν την έχετε δει πουθενά. Από εδώ και πέρα θα την βλέπετε με διάφορες παραλλαγές, δεν έχει σημασία όμως. Μην ξεχνάτε να κάνετε κοινοποίησεις στα βίντεό μου, να κάνετε γραφούλα στο κανάλι μου, ό,τι θέλετε να έρθετε στις ομάδες μας, μαγειρικές απολαύσεις και Γιώργος Ζόλης μαγειρικές απολαύσεις. Γράψτε μου ένα σχόλιο από πού με βλέπετε ή αφήστε μου μια καρδούλα γιατί με βοηθάτε πάρα πολύ με αυτό. Και τώρα πάμε να σας δείξω την εκτέλεση και τα υλικά. Λοιπόν, εδώ έχω ένα ταψάκι 25x37, είναι το μεγάλο πυρέξ. Εδώ έχω μία κονσέρβα γάλα καρύδας. Εάν δεν βρείτε κονσέρβα γάλα καρύδας, μπορείτε να βάλετε εκχειρίσμα το οποίο πουλάνε παντού σε όλα τα σούπερ μάρκετ. Πουλάνε όμως και κονσέρβες. Έτσι, σε όλα τα σούπερ μάρκετ θα το βρείτε. Είναι η συσκευασία 400 γραμμαρίων. Αυτό πλέον δεν το χρειαζόμαστε. Εδώ έχω σιμιγδάλι ψηλό. Θα πασπαλίσω τον πάτο του ταψιού. Χτυπάτε λίγο από εδώ, βλέπετε. Λίγο από εδώ και ό,τι περισσεύει το πετάμε. Λοιπόν, το ταψάκι μας είναι έτοιμο, πάμε να ξεκινήσουμε. Σε μία κατσαρόλα θα βάλουμε 3 σκούπες ζάχαρη, 720 γραμμάρια. Χυμό από μισό λεμόνι, 3 σκούπες καυτό νερό. Η κούπα μέτρησής μου είναι αυτή, είναι δοσομετρική κούπα, χωράει 250 γραμμάρια σαν νερό. Έτσι, οπότε θα βάλουμε 750 γραμμάρια νερό. Ανακατεύουμε και το βάζουμε για βράσιμο. Από την ώρα βρασμού θα το αφήσετε 6 λεπτά. Εντάξει. Θα βάλουμε το γάλα καρύδας σε ένα μπολ. Έτσι, η συσκευασία είναι 400 γραμμάρια. Θα βάλουμε μία κούπα ζάχαρη, 240 γραμμάρια. Μία καλή τσιμπιά κουρκουμά και χτυπάμε για 3 με 4 λεπτά. Σε αυτό το σημείο θα βάλουμε 1,5 κούπα χυμό πορτοκάλι. Είναι 375 γραμμάρια. Ανακατεύω λίγο χωρίς να δουλέψω το μίξερ μου και θα βάλω και 200 γραμμάρια σιμιγδάλι ψηλό. Ανακατεύω ξανά. 2 κούπες ινδική καρύδα, είναι 160 γραμμάρια. Και τώρα θα αφήσω το μείγμα μου έτσι 1 δεκάλεπτο. Καθαρίζω λίγο εδώ. Αφήνουμε 10 λεπτά όπως σας είπα. 10 λεπτά μετά θα βάλουμε 3 βανιλέτες, 3 κάψουλες βανίλια. Θα προσθέσω μία καλή τσιμπιά
αλάτι. Εδώ έχω αλεύρι για όλες τις χρήσεις και θα βάλω 3 κουταλάκια του γλυκού baking powder, είναι 20 γραμμάρια. Μπορείτε να βάλετε και λίγο παραπάνω αν το θέλετε πιο φουσκωτό. Θα ανακατέψω λίγο και θα το ρίξω στο μείγμα μου. Ανακατεύω σε χαμηλή ταχύτητα να ενσωματωθούν τα υλικά. Καθαρίζουμε να ανακατευτεί καλά το αλεύρι μας με τα υπόλοιπα υλικά. Το αλεύρι μου είναι 2 κούπες, έτσι είναι 300 γραμμάρια. Συνεχίζω το χτύπημα. Το σιρόπι μου είναι έτοιμο, το αφήνω να κρυώσει, έτσι θέλουμε να είναι όσο μπορούμε πιο πολύ παγωμένο. Θα πάρω το ταψί μου, θα βάλω το μείγμα μου μέσα. Απλώνουμε να πάει παντού. Προσέχτε τώρα, εάν το θέλετε πιο ψηλό, πιο ύψος, δηλαδή να του δώσετε πιο ύψος, θα βάλετε μικρότερο ταψί, έτσι. Το γλυκό μας είναι έτοιμο. Τώρα θα ανάψετε το φούρνο σας σε 160 βαθμούς αντιστάσεις πάνω κάτω και θα περιμένετε να προθερμανθεί. Υπάρχει λόγος που θέλω να περιμένετε, θέλω να φουσκώσει λίγο το σιμιγδάλι με τα υγρά που έχω βάλει, έτσι. Περάσαμε τα 10 λεπτά, προθερμάνθηκε ο φούρνος μας στους 160 βαθμούς αντιστάσεις πάνω κάτω. Πάμε για ψήσιμο, περίπου θα σας πάρει 1 ώρα. Το γλυκάκι μας είναι έτοιμο, 1 ώρα χρειάστηκε για να ψηθεί. Πάμε να βάλουμε τώρα το σιρόπι. Κοιτάξτε πως το πίνει. Εννοείται ότι θα του βάλετε όλο το σιρόπι για να φουσκώσει. Θα το αφήσετε να κρυώσει καλά και θα σερβίρετε. Μην ξεχνάτε να κάνετε κοινοποίηση στα βίντεο μου, να κάνετε γραφούλα στο κανάλι μου. Οτιδήποτε χρειάζεστε να έρθετε στις ομάδες μας Μαγειρικές Απολαύσεις και Γιώργος Ζόλης Μαγειρικές Απολαύσεις. Κομμένο και έτοιμο θα το δείτε στην αρχή του βίντεο. Εμείς θα τα ξαναπούμε πάλι σύντομα με μια νέα συνταγή. Γεια και χαρά σας.